Ναι, κύριε Σταμάτη, αποφασίσαμε οικογενειακώς. Δεχόμαστε. Χερούκλα. Γιαγιά, μαμά, θεία. Καλέ, ακούσατε τι είπε χθες ο κύριος Μαλέλης στη Λαμπύρη? Θα σας πάρουμε και εσάς του χρόνου στον καιρό. Η γιαγιά Πετρούλα, να πάρεις διάδρομο, να χάσεις λίγα κιλά. Θα σε βλέπει όλη η Ελλάδα από Σεπτέμβρη. Μαμά, πες στη θεία ότι θα κάνουμε πρόβες. Να μην ανησυχεί για τίποτα. Μανουλά, μην ξεχάσεις να στείλεις τον κύριο Σταμάτη ένα τενεκελάδι. Όλο το σόι μας θα βγάλει ο άνθρωπος στην τηλεόραση. Καλέ, τελειώνουμε σήμερα. Το μικρό μας τσαντιράκι θα το κάψει ο ήλιος του μεσημεριού. Φορτώνουμε τις αποσκευές μας και ξεστείνουμε. Από Σεπτέμβρη θα ξανασύρουμε το τρίκυκλο με την πραμάτια μας και θα σας ξανάρθουμε. Να ευχαριστήσω όλους όσοι ασχολήθηκαν μαζί μου. Το κοινωνιολογικό φαινόμενο Πετρούλα έκαψε και ράγισε τις καρδιές της κουλτούρας. Μ' αγαπάγανε, γι' αυτό με κάνανε να κλαίω. Να ευχαριστήσω το κανάλι μου που ποτέ δεν με λογοκρίνε, που ποτέ δεν με στράτευσε για να υπερασπίσει τα μεγάλα συμφέροντα. Ήμουν ελεύθερη στο Σταρ, μία ολόκληρη χρονιά έξω από τα μητερίζια της διαπλοκής. Να ευχαριστήσω τους πολιτικούς που κατά βάθος είναι μικρά παιδιά που κρατάνε πιστόλι. Καμιά φορά απλά μας βρίσκει και καμιά ξανάστροφη. Αλλά πάνω απ' όλα να ευχαριστήσω όλους εσάς που αγαπήσατε τον τρόπο μου. Για αύριο προβλέπω νεφώσεις με βροχές και έθριο καιρό στις Κυκλάδες. Οι τελευταίοι άνεμοι θα πνέουν στα πελάγη βορειοδυτική 3 με 5 και τοπικά 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία της συγκίνησής μου θα κοιμανθεί στα βόρεια από 14 έως 32, στα δυτικά και κεντρικά από 15 έως 36, ενώ στα νησούλια μας από 23 έως 30 βαθμούς Κελσίου. Αττικούλα μου, αττικούλα μου, τέλος τα βιολά. Πάρε το κασελάκι με τα χρώματά σου και κατασκήνωσε σελήνη στο περεβάζι. Αχ, κακομοιρούλα, ποια νομίζεις ότι είναι τόσο φιλόξενη σαν την Πετρούλα? Είναι σκληρός ο κόσμος εκεί έξω. Εδώ σε μένα θα καταλήξεις πάλι από φθινόπωρο. Για σένα προβλέπω νεφώσεις με βροχές, ανέμους μεταβλητούς 3 με 4 μποφόρ και θερμοκρασία που θα κοιμανθεί από 23 έως 35 βαθμούς Κελσίου. Θεσσαλονικούλα μου, Θεσσαλονικούλα μου, ήσουν η πιο τσαούσα πανελίστριά μου. Μην ξεγελαστείς από τις ειρήνες και μου φύγεις. Το ξέρω ότι έκανες δοκιμαστικό στο Μέγκα, αλλά να ξέρεις, εκεί δεν θα σε αγαπήσουν ποτέ όπως εδώ. Για σένα προβλέπω νεφώσεις με σποραδικές βροχές, ανέμους μεταβλητούς έως 5 μποφόρ και θερμοκρασία που θα κοιμανθεί από 22 έως 30 βαθμούς Κελσίου. Αχ, καλή σήμερα δεν θέλω να τελειώσω, αλλά πρέπει. Σας εύχομαι καλό καλοκαίρι και σας δίνω μία συμβουλή. Αφήστε τα βάσανα στη γλάστρα, όπως τα κλειδιά. Κάποιος ίσως περάσει και τα πάρει. Χερούκλες! Η Τάνια και η Νικολέτα. Η Νικολέτα και η Τάνια. Είμαι η συγκινημένη Πετρούλα σας και μόλις τελείωσα